Γεια σας! Επειδή τον τελευταίο καιρό, στα κλασικά καλοκαιρινά stories με πόδια και θάλασσα, προσθέθηκαν κάποια stories με πόδια, θάλασσα και ένα συσκευασμένο κοκτέιλ, θέλαμε και εμείς να δοκιμάσουμε αυτά τα κοκτέιλ. Τώρα βέβαια θα μας πείτε, θα δοκιμάσετε ένα κοκτέιλ? Ένα στον κανένα. Οπότε τα πήραμε όλα. Αν είχε κι άλλες γεύσεις, παίρναμε κι άλλα. Ναι. Και θα τα δοκιμάσουμε μαζί σας για να δούμε αν μας αρέσουν και να σας αναλύσουμε τις γεύσεις. Θα ξεκινήσουμε με το πρώτο. Blue Lagoon. Και μυρίζει πάρα πολύ ανανά. Πολύ ανανά. Ανανάς, κατευθείαν. Και καρύδα. Είναι ωραίο. Πολύ νόστιμο. Είναι πολύ ωραίο. Η αλήθεια είναι ότι σου έρχεται Ανανάς. η μυρωδιά του ανανά και η γεύση της καρύδας. Είναι... Έρχεται πιο πολύ του ανανά. Δηλαδή, εγώ που δεν είμαι τόσο φαν της καρύδας, δεν με πείραξε. Επειδή όντως έχει κυρίως Είναι ανανά. ωραίο, είναι ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Και όντως είναι πολύ δραστηριστικό γιατί είναι ανανάς. Επόμενο. Ήξερα τι πήρα. Γιατί εμένα εγώ το λατρεύω. Λοιπόν, ένα απλό ποτό. Ναι, κλασικό. Κοκακόλα. Πίνω εγώ αυτή τη φορά. Εγώ ξέρω ότι θα μου αρέσει λογικά γιατί. Ναι. Το παίρνω συχνά. Ήφιες λίγο από ό,τι είδα. Το τελείωσα ξέρω. Πώς είναι? Λοιπόν, δεν βγάζει τόσο κοκακόλα, ενώ μυρίζει κοκακόλα. Δεν βγάζει τόσο κοκακόλα. Είναι... Το ρούμι είναι πολύ πολύ λεπτό, πολύ εκεί, αλλά όχι εκεί. Δηλαδή είναι ίσα ίσα υπάρχει. Τι θες να πεις? Θέλω να πω Εγώ τώρα στη ότι δεύτερη ένιωσα πιο πολύ αν κοκακόλα. έφτιαχνα εγώ το κοκτέιλ που βάζω ρούμι. Ναι, είναι ήρεμο. Είναι ήρεμο. Είναι Με αυτή είναι η λογική. η λογική στη ότι θάλασσα. θα στη θάλασσα και θα χαλαρώσει, θα πιεις το Ναι, κοκτέιλ, ναι. δεν θα πιεις ένα και θα σε στείλει. Ισχύει. Θα πιεις 2-3 που όση ώρα είσαι στη θάλασσα να σε δροσίζουν. Πάντως είναι καλό, δεν είναι για δραστηριστικό, δεν είναι για Ναι. να κάνεις κεφάλι, ας πούμε, όντως είναι χαλαρό Και, η και αλήθεια είναι πολύ ότι νόστιμο. Ωραία χρώματα, σου τραβάνε το μάτι. Είναι ένας λόγος που θέλαμε να τα πάρουμε όλα. Γιατί Ναι. είναι- Ναι. Αυτό εμένα δεν μ' αρέσει. Και εγώ το λατρεύω. Εγώ Είναι- δεν αγαπώ τόσο τη μέντα. Ναι. Γενικά, εμένα μου αρέσει Άμα είναι και η έντονη, μέντα δηλαδή. και το lime. Το lime, εντάξει, μ' αρέσει. Στο φαγητό. Ναι, στο φαγητό. Σειρά σου είναι, οπότε... Πω. Ου, Ωραία, είναι κάτι που ωραία, δεν μ' μυρίζει αρέσει. πολύ μέντα. Είναι κάτι που δεν μ' αρέσει. Ας δούμε. Είναι πολύ μέντα. Αλήθεια. Στα τσίχλα μέντα. Κυριολεκτικά μέντα. Είναι όντως πολύ μέντα. Να πω κάτι. Είναι το πιο ελαφρύ μέχρι τώρα. Ναι. Να πω αυτό. Δεν ένιωσα τόσο ποτό σε αυτό. Στα άλλα ένιωσα Και πολύ επίσης βγαίνει πολύ μέντα, δεν βγαίνει καθόλου σχεδόν το lime. Δηλαδή Ναι. δεν σου βγάζει καθόλου ξυνήλα. Ξινό, εμένα μου ήρθε λίγο. Εμένα όχι τόσο. Εγώ κατάλαβα κατευθείαν πώς το λένε ξινό και μέντα. Σου έρχεται, δεν είναι ότι δεν σου έρχεται καθόλου το ξινό. Πολύ λίγο όμως. Δεν είναι εντελώς ξινό να πεις ότι είναι ξινό, Ναι, αλλά είναι- υπάρχει. Δεν είναι άσχημο. Αν αγαπάτε τη μέντα είναι πάρα πολύ καλό. Εγώ δεν την αγαπώ. Αλλά δεν είναι άσχημο. Απλά δεν νιώθεις τόσο ποτό σε αυτό. Δεν Ναι, μπορώ να πω νομίζω ότι- το πιο ποτό ήταν το πρώτο. Αυτό είναι καλό. Μ' αρέσει το χρώμα πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Είναι Θάλασσα. Σου το πάει λίγο έτσι. πορτοκαλί, αλφαγιστά, ναι. έτσι, ναι, το καλοκαίρι. Νομίζω αυτό το βλέπαμε συχνά. Το πιο συχνό σε stories ήταν το Blue Lagoon. Ναι, επειδή έχει και Sex ωραίο on the χρώμα. Beach. Το Sex Και on the αυτό, Beach, ναι, και αυτό. νομίζω. Οπότε για να δούμε αυτό που παίρνατε, παιδιά. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι. Ούτε εγώ μπορώ να καταλάβω τι είναι. Νιώθεις λίγο φρούτο σε μυρωδιά. Ναι. Λίγο. Έτσι κάτι γλυκό σου πάει. Κάτσε να δω. Ισχύει. Είναι ολόξενο. Δεν ξέρω. Βγάζει tequila sunrise. Αλλά δοκίμασε λίγο. Σου έρχεται λίγο κάτι σαν τσιχλόφουσκα. Όχι. Δεν ξέρω. Είναι ήρεμο κι αυτό. Ήρεμο κι αυτό. Είναι στην περιοχή του Cuba Libre όμως. Δεν είναι Ναι, μοχίτο, είναι Cuba ναι. Libre.
Καταλαβαίνω γιατί το παίρνανε όμως στη θάλασσα. Δεν σου Ναι, πείτε, αυτό είναι ακόμα πιο δροσιστικό. είναι η ακόμα πιο δροσιά, γλυκό. είναι το. Θα το πάρω επειδή κάνει ζέστη, επειδή είναι. Θέλω να δροσιστώ. Και είναι και γλυκό, όντως είναι γλυκό, μ' αρέσει. Και η αλήθεια είναι ότι μου ταιριάζει καλύτερα από μπύρα. Ναι. Στη θάλασσα. Ναι, είναι πιο ωραίο. Αυτό είναι απλό. Σπρίτς. Κάνουμε. Μου είσαι ότι δεν είναι Πορτογάλη. Ναι. Δεν ξέρω ποιο κάνω. Σειρά είναι, πίνω. Ωραία. Είναι όντως το ίδιο. Σπρίτς. Όντως είναι σπρίτς. Είναι σπρίτς. Ναι. Ισχύει. Σου βγάζει και πίκρα. Σου βγάζει πικρίλα. Μπορώ να πω ότι είναι. Μοιάζει πάρα πολύ ναι. με το αληθινό. Ναι. Σε σχέση με τα άλλα που ήταν λιγότερο έντονα, αυτό όντως είναι σαν να το πάρεις και στο μπαρ. Ναι, είναι Μου θυμίζει το πολύ ίδιο. κοντά. Είχαμε πάει στη Βουλγαρία. Στη Βουλγαρία, ναι, ίδιο. ισχύει. Είναι το Σε ίδιο. ένα εστιατόριο, ναι, που ήταν λίγο πικρό, Ναι. αλλά σε κάποιους που αρέσει το Αλλά σπρίτς, αρέσει, ναι. είναι αυτό. Είναι ίδιο. αυτό. Αυτό είναι ίδιο. Έτοιμο σε μπουκάλι. Ναι. Μπράβο. Όποιος του αρέσει το orange spritz είναι ίδιο. Είναι ίδιο. Καλό ήτανε. Καλό ήτανε. Ναι, άμα θες να πιεις σπρίτς και ξέρεις ότι θα είναι πικρό, είναι αυτό. Καλά, δεν είναι υπερβολικά πικρό, σου αφήνει στο Όχι, τέλος ναι, όμως. σου αφήνει αυτή την πικρία του πορτοκαλιού, της φλούδας του Μπράβο. πορτοκαλιού. Είναι αυτό. Αλλά είναι ίδιο. Ναι. Μπράβο, όντως είναι ίδιο. Είναι ίδιο. Τι ωραίο χρώμα. Κοσμοπόλιταν. Είναι από τα πιο όμορφα, γιατί όντως είναι φανταχτερό. Είναι αυτό που Καλά, θα φας. όλα είναι φανταχτερά, πραγματικά. Ισχύει, αλλά αυτό κοίτα πόσο φανταχτερό είναι. Σκέψου να είσαι σε ένα κλαμπ με black light και να πίνεις αυτό και να φαίνεσαι από Μπράβο. παντού. Σειρά μου είναι, και να μην είναι. Cranberry. Και πορτοκάλι με εδώ. Αν σου πω ότι δεν ξέρω τι γεύση Σαν να έχει. πίνεις ένα φρουτοποτό. Πολύ φρουτό. Πολύ φρούτο. Μμμ. Και το κρέμερι σου γιατί πολύ. Πολλές γεύσεις, πολλά φρούτα μαζί. Είναι Ναι. όμως πιο ήρεμο κι αυτό. Πιο ήρεμο. Πολύ πιο Ωραία. ήρεμο. Υποθέτουμε ότι όντως θα είναι πιο ήρεμα, γιατί ώρα έχουν λίγο αλκοόλ. Οκ. Άρα. Οπότε ναι, όλα προφανώς. θα είναι πιο ήρεμα σίγουρα. Η γεύση είναι πάρα Έχουν πολύ αλκοόλ σαν μπύρα, κρασί, είναι εκεί δηλαδή το αλκοόλ Ναι, τους. ναι. Οκ, κατάλαβα. Οπότε ναι, θα είναι αυτό. Πάντως είναι ωραίο. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Αλλά ναι. Εντάξει, προφανώς. Είναι αγαπημένο και Μμμ. το παίρναν όλοι πάλι. Είναι κλασικό τα stories που έλεγα πριν. Ανοίγεις. Ανοίγω εγώ γιατί η Ιούλη. Όχι. Ροδάκι μου. Ροδάκι. Μ' αρέσει που. Ροδάκι Μου είναι, κάνει ναι, εντύπωση. προφανώς. Ροδάκι. Όχι μόνο. Μμ. Πάλι πορτοκάλι πάρα πολύ. Ναι. Πες να είναι πιο πολύ πορτοκάλι από την προηγούμενη. Μου ήρθε πολύ πορτοκάλι. Και ροδάκινο. Απλά δεν σου έρχεται πολύ πορτοκάλι. Ναι. Όταν καταπίνεις, Σου έρχεται πολύ πορτοκάλι. σου μένει το πορτοκάλι, συνέχεια σου έρχεται Αλλά ροδάκινο. ψιλοκαταλαβαίνω και το ροδάκινο. Η μυρωδιά είναι πολύ ροδάκινο Ναι. και μετά σου έρχεται και πορτοκάλι. Μμ. Σου ήρθε Στη μυρωδιά βγάζει και λίγο πορτοκάλι. Οκ. Ναι, είναι μισό-μισό. Ωραίο είναι. Δεν μ' αρέσει η καρύδα. Γι' αυτό είμαι έτσι. Ήταν η στιγμή που φοβόταν η Ιούλη. Το άφηνα προς το Τόση ώρα. τέλος. Εγώ νομίζω ότι έπρεπε να το πιούμε στην αρχή. Μετά να σου μείνει. Πρώτο τελευταίο το άφησα επίτηδες για να Σωστά. μείνει και κάτι τελευταίο. Καρύδα. Καρύδα, Ου. Καρύδα. Πιες το. Ποιο άλλο έβγαζε καρύδα. Και άλλο ένα. Μου το δηλαδή, Blue είναι, Lagoon είναι ήταν. γεύση. Ναι, το Blue Lagoon το πρώτο. Ναι, είχε. Το ανανάς ήταν στην αρχή κατευθείαν. Αυτό τώρα. Οχ. Καρύδα. Καρύδα. 100% καρύδα. Ωραία. Μόνο και μόνο Ω. που είστε εσείς. Αν ήταν μόνο ο Γιώργος δεν υπήρχε περίπτωση που κάναμε χαδέρι. Ποιες. Ωραία. Είναι η ωραία καρύδα. Περίμενα να μιλήσω. Μ' αρέσει. Ναι. Είναι, Για κάποιο λόγο. είναι ωραία καρύδα. Δεν είναι. Πώς θα το πω. Έχω πιει πίνα κολάντα και δεν μ' άρεσε λόγω της καρύδας.
Αυτό είναι πιο ήρεμο Ναι. και πιο γλυκό. Σου έρχεται και πιο πολύ ανανάς, δεν ξέρω. Είναι στην ίδια φιλοσοφία με τα Είναι προηγούμενα. ήρεμο. Είναι όλα πιο ήρεμα. Όντως είναι ήρεμο. Μμμ. Γενικά, άμα αγαπάτε την καρύδα, αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Όντως έχετε καρύδα, αλλά ωραία καρύδα. Λοιπόν, Αλλά δεν ήταν να κακό. πούμε ότι εμάς το Bounty δεν μας αρέσει. Ναι, δεν το σχένομαι. Βέβαια, καρύδα Ινδοκάριδο σε κρέπα θα τρώγα και έχω φάει πολλές φορές. Με τη σοκολάτα δηλαδή, τα φτιάχνει όλα. Δεν έχει σημασία. Ισχύει, σοκολάτα. Ναι. Αλλά αυτό είναι πολύ καλύτερο από το Bounty για μένα, Είναι γιατί πιο καλύτερο. είναι πιο κάτω, έχει λιγότερη καρύδα. Ναι, είναι πιο ήρεμο. Οπότε αν είστε και εσείς σαν και εμάς, δοκιμάστε το, μην μου Ναι, πείτε. δοκιμάστε το, όντως ισχύει. Ναι. Ισχύει. Είναι καλό. Τελευταίο. Α, Τι είναι Μαργαρίτα. το τελευταίο? Καρπουζάκι. Να αποχαιρετήσουμε το καλοκαίρι. Μιλάμε, παιδιά, του μεταξύ είναι Οκτώβρης. Οκτώβρης, γιατί κάνει πάρα πολύ ζέστη και όντως πάμε θάλασσα. Οπότε δεν υπάρχει λόγο να μην σας τα δείξουμε τώρα. Νομίζω ότι μεταξύ και το σλόγγαν της εταιρείας είναι Never Ending Summer, οπότε ταιριάζει. Δεν ισχύει. Ναι. Δεν λέμε βλακίες. Έξυπνο. Μμμ. Και στην Ελλάδα ισχύει, οπότε. Ποιος πίνει πρώτος, εσύ? Τι θα το δοκιμάσει? Καρπουζάκι. Κατευθείαν. Καρπουζάκι. Πάρα πολύ γλυκό. Μου έρχεται ζελέ καρπούζι. Ζελέ. Ζελέ. Το γλυκό. Υπάρχει ζελέ σε καρπούζι. Δεν υπάρχει ζελέ καρπούζι. Δεν ξέρω, παιδιά, πείτε. Παιδιά, Τα υπάρχει. comments. Το κόκκινο. Όχι, δεν μπορείς να φτιάξεις ζελέ καρπούζι. Μπορείς να φτιάξεις ζελέ καρπούζι, σίγουρα. Μπορείς να φτιάξεις ζελέ Η μάνα μου οπωσδήποτε. έχει φτιάξει. Απλά δεν έχω πάει. Α, παιδιά. Με δει. Συγγνώμη. Δεν έχω πάει ζελέ καρπούζι. Αου. Κανονίζει. Καρπούζι. Βουτσάκι, τι έγινε? Λοιπόν, θυμάσαι κάτι τσίχλες? Τριντέν. Όχι. Α. Όχι, εντάξει. Πλάκα, δεν πλάσω με πίτα. Ωραία, είναι σαν τσίχλα καρπούζι κατευθείαν. Είναι αυτό το γλυκό και το καρπούζι. Ό,τι καρπούζι σε τσίχλα έχετε φάει, είτε αυτά τα μικρούλικα με το καρπούζι και καλά τη γεύση, είτε την Είναι τριντέν. τέρμα καρπούζι. Είναι καρπούζι. Review. Όλα ήταν πάρα πολύ ήρεμα. Ναι. Δεν είναι δηλαδή να τα πιείς να κάνεις κεφάλι. Είναι όλα της ίδιας νοοτροπίας. Ναι, είναι το ήρεμο ότι στην παραλία. Αυτό Όντως, είναι είναι ωραίο. Είναι ωραίο. κοντά στο κρασί, στην μπύρα. Δηλαδή, Ναι, ναι, είναι φρουτοποτό με αλκοόλ, ας πούμε. Αλλά νόστιμο. Είναι όντως νόστιμα. Ήταν Ναι. έξυπνη ιδέα. Μ' αρέσει η ιδέα που είναι συσκευασμένα και τα έχεις όπου θες. Ναι, συγκεκριμένα Πανέξυπνο. γράφει και όλα στα συστατικά ότι είναι κρασί φρούτων. Είναι Και- πολύ δροσιστικό. Δηλαδή, όντως καταλαβαίνω γιατί είχατε story τέτοια, παιδιά. Ναι. Θα ξεκινήσω κι εγώ να έχω τέτοια story. Όσα που έχουμε. Ναι, ισχύει. Θα έχουμε story Αν και για θα μια πιει σε εβδομάδα. 2 μέρες, θα έχει- σε Ισχύει. μια μέρα θα έχει φύγει. Ναι. Ε, Παίζει να έχουμε πιει αλκοόλ Ναι. αρκετό. Τώρα που βλέπουμε και τα μπουκάλια με Ναι. σφάδια. Πιο κοντά το στο spritz. original ποτό, Το spritz. το spritz. Το spritz. Ήταν ίδιο. Ναι. Μου θύμισε όντως το να είμαι στο εστιατόριο που είχαμε παραγγείλει το spritz, Αυτό, γιατί είχαν αυτό. πάρει όλοι. Και λέω είναι ίδιο. Το πιο πρόσφατο spritz που είχαμε ήταν τότε Ναι, στην ήταν στην Βουλγαρία. Γενικά δεν παίρνουμε και- spritz, ναι. όπως τι καταλάβει. Γενικά δεν μας αρέσουν τα πικρά. Αλλά Ναι, δεν ναι, έχει ναι. σημασία. Αλλά ήταν αυτό. Ήταν Ίδιο. ίδιο. Το Cosmopolitan μ' άρεσε διότι ήταν πραγματικά πολύ νόστιμο. Έβγαζε και ποτό πολύ σε σχέση Ναι. με άλλα. Αλλά ήταν τόσο νόστιμο. Είναι πολύ νόστιμο. Δεν ξέρω γιατί με έκανε έτσι. Ήταν ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Νομίζω ότι Δεύτερο το Cosmopolitan ήταν από τα καλύτερα. Τώρα, δεύτερο αγαπημένο δεν ξέρω ποιο έχω. Ναι, Όλα μ' το αρέσανε, Cosmopolitan, όλα τα ξανάπινα. είναι κοινή απόφαση Ναι. των Squirrely Pigs με σφραγίδα. Μα θέλω στα αγγλικά. Ναι, νομίζω το ξέρετε. Instagram. Τρώμε καλά, γενικά. Αλλά επειδή δεν τρώμε μόνο εμείς. Και επειδή είμαστε καλοί άνθρωποι, και θέλουμε να φάτε κι εσείς. Και μας ακούτε και τόση ώρα να λέμε ήπια με αυτό, ήπια με εκείνο και αυτό είναι έτσι, αυτό είναι αλλιώς. Μπείτε λίγο στο Instagram γιατί κάνουμε διαγωνισμό με την Lecoq. Ναι, αυτή τη στιγμή λοιπόν σας ετοιμάζουμε ένα διαγωνισμό που θα κερδίσει ο νικητής τα ίδια ακριβώς. 9 ποτά να τα δοκιμάσει και ελπίζουμε να του αρέσει. Οπότε θα το πούμε στο Instagram. Πάρτε μέρος στο giveaway. Μετά που θα κάνει βέβαια εγγραφή από εδώ, στο κανάλι μας. Και like στο βίντεο και comment να μας πείτε αν έχετε δοκιμάσει εσείς κάποιο από τα ποτά που δοκιμάσαμε και αν σας άρεσε και ποιος σας άρεσε. Γενικά πείτε μας τη γνώμη σας, θέλουμε να ακούμε τη γνώμη σας προφανώς. Οπότε αυτό είναι το βίντεο. Bye.